Τέρμα τα ψέματα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης εδώ και 2 χρόνια, παρά τις πρωτοφανείς τουρκικές προκλήσεις που πλέον παραπέμπουν σε νέο Ατήλα, δεν τόλμησε να απαιτήσει κυρώσεις κατά της Τουρκίας. Η Τουρκία εισέβαλε σε περιοχή ελληνικής κυριαρχίας με το παράνομο μνημόνιο που υπέγραψε με τη Λιβύη. Όμως δεν της υπευλήθη καμία κύρωση. Όπως ήταν επόμενο, συνέχισε τις προκλήσεις της φτάνοντας έως τα χωρικά ύδατα της Κρήτης, διεξάγοντας έρευνες και παρενοχλήσεις ευρωπαϊκών ερευνητικών που επιχειρούσαν υπό ελληνική διοίκηση, επεξέτειναν την κυπριακή κατοχή στα Βαρόσια και τώρα ετοιμάζονται για το μεγαλύτερο χτύπημα, την προετοιμασία εισβολής σε ελληνικά νησιά του Αιγαίου. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης όμως επέμεινε να μην ζητήσει κυρώσεις για την εγκληματική δράση της Τουρκίας εναντίον της Ελλάδος και της Κύπρου, που είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και μάλιστα του σκληρού πυρήνα αυτής της Ευρωζώνης. Αντιθέτως, ο Κυριάκος Μητσοτάκης εσπευσμένα προαναγγέλει σκληρές κυρώσεις κατά της Ρωσίας, παρά το γεγονός ότι η Ουκρανία δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, στοχοποιώντας με αυτόν τον τρόπο την Ελλάδα, χωρίς να υπάρχει κανένα όφελος για τη χώρα μας. Εδώ η φαρσοκομωδία λαμβάνει τέλος. Ο κίνδυνος για την πατρίδα είναι μεγάλος και ο Κυριάκος Μητσοτάκης υποχρεούται να ζητήσει αντίστοιχες κυρώσεις κατά της Τουρκίας με άμεση παύση της πωλήσεως στρατιωτικού υλικού από χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, την άμεση ακύρωση της παραδόσεως των υποβρυχίων από τη Γερμανία στην Τουρκία, την άμεση επιβολή μέτρων οικονομικού χαρακτήρος και περιορισμών στην κίνηση κεφαλαίων, την ευθεία καταδίκη της Τουρκίας. Ιδάλλως, η Ελλάδα κινδυνεύει να ζήσει ένα νέο 1922, 100 χρόνια μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, με αποκλειστική ευθύνη του Κυριάκου Μητσοτάκη.